Γεια σας αγαπητοί μου, ονομάζομαι Αμάντα και είμαι κλινική ψυχολόγος με ειδικότητα στην Inside Psychology. Μια ειδικότητα η οποία δεν είναι γνωστή στη χώρα μας, καθώς επίσης δεν είναι γνωστή και στις περισσότερες άλλες χώρες των Βαλκανίων. Ω παιδιά μου, ω παιδιά μου. Για να ρίξω μια ματιά στις τάσεις των σημερινών ενεργειών και ανάλογα με το τι είδους ενέργειες θα μας αποκαλυφθούν, θα πάρει και το βίντεο τον αντίστοιχο τίτλο. Εδώ θα ήθελα να υπενθυμίσω πως οι ενέργειες είναι γενικές, αφορούν το σύνολο. Εσείς μπορείτε να κρατήσετε ό,τι σας ταιριάξει και αν σας ταιριάξει. Επιπλέον, στο καρφιτσωμένο σχόλιο, καθώς και στην περιγραφή του βίντεο, θα βρείτε το email μου και το facebook μου. Η ενέργεια πάντα μεταβάλλεται. Τίποτα ποτέ δεν μένει στάσιμο και ας φαίνεται στάσιμο. Με άλλα λόγια, αν κάποιοι από εσάς θελήσετε να δείτε και αρκετά παλιότερα βίντεο μου, πιθανότατα να εκπλαγείτε αν θεωρήσατε πως σας τέριαξαν τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή που τα είδατε. Και αυτό γιατί? Γιατί η ενέργεια πάντα κάνει κύκλους. Εν τω μεταξύ, να ενημερώσω για τους κανόνες του καναλιού μου. Υβριστικά σχόλια, σαρκαστικά σχόλια, τοξικά σχόλια δεν θα επιτρέπονται. Όσοι θα σχολιάζουν με αυτόν τον τρόπο θα μπαίνουν σε απόκρυψη, που σημαίνει πως θα μπορούν να βλέπουν τα βίντεο, αλλά δεν θα έχουν δικαίωμα σχολιασμού. Λοιπόν, αγαπητοί μου, ξεκινάμε! Κάντε εγγραφή στο κανάλι μου και μετά πηγαίνετε στο καμπανάκι, πατήστε πάνω στο καμπανάκι και επιλέξτε όλες, ώστε να μην χάνετε κανένα από τα βίντεο που ανεβάζω. Αποκτήστε την προσευχή των 67 ημερών που δεν υπάρχει πουθενά αλλού σε ολόκληρο τον πλανήτη και θα τρίβετε τα μάτια σας από τις θαυμαστές ευλογίες που θα βιώσετε. Η προσευχή αυτή είναι θαυμαστά μοναδική. Δεν υπάρχει κάτι παρόμοιο. Βοηθά και επιδιορθώνει όλα τα ζητήματα της ζωής. Αισθηματικά, οικονομικά, θέματα υγείας, οικογενειακά θέματα, θέματα φιλίας, θέματα συναδελφικότητας κλπ. Να το πάλι αυτό εδώ, να το πάλι. Βρε εσείς, για κάποιους από εσάς έρχεται σημαντική αυθονία, πολύ σημαντική αυθονία, πολυεπίπεδη αυθονία και σε ψυχικό τομέα και σε οικονομικό τομέα και σε εργασιακό τομέα και από όπου θέλετε εσείς να λάβετε αυθονία. Αυτή εδώ η ενέργεια αντιπροσωπεύει ζώδια του νερού, καρκίνο, σκορπιό, ιχθύς. Το 3 μπορεί να συμβολίζει ημερομηνία γενεθλίων, μπορεί να συμβολίζει το τρίτο γράμμα της αλφαβήτου, 3 μέρες, 3 εβδομάδες, 3 μήνες, 3 χρόνια ίσως για κάποιους από εσάς. Καθώς εδώ επίσης μπορεί να αντιπροσωπεύεται αριθμός κατοικίας ή αριθμός εργασίας, εδώ στάδε αριθμός 3. Παιδιά μου, αυτά τα δύο πάνε μαζί. Κοιτάξτε εδώ να δείτε τώρα τι γίνεται. Έρχεται εδώ ο Χριστούλης και σας λέει, σου δίνω όλη τη δύναμη που χρειάζεσαι. Βρε εσύ, ποιος θα τολμήσει να τα βάλει μαζί σου? Μη μου στεναχωριέσαι καθόλου. Και τους στόχους σου θα πετύχεις, γιατί εγώ είμαι εδώ, δίπλα σου. Και θα μεταμορφωθείς σε ένα δυνατό, δυνατό λιοντάρι που θα ξέρει την αξία του, θα ξέρει τη δύναμή του και ποιος θα τολμήσει να πειράξει ένα λιοντάρι έτσι κι αλλιώς. Λοιπόν, ετοιμάσου από εδώ και πέρα να γίνεις λιοντάρι, σας λέει ο Κύριος. Εδώ συγκεκριμένα αντιπροσωπεύεται το ζώδιο του Λέοντα, το 50 το αξιολογείτε εσείς. Και δεν είναι μόνο ο Κύριος, αγαπητοί μου, κοιτάξτε εδώ τι γίνεται, κοιτάξτε εδώ τι γίνεται. Έχουμε και τον Αρχάγγελο Μετατρών, ο οποίος θα σας διευρύνει το τρίτο μάτι. Το τρίτο μάτι είναι η υπόφυση του εγκεφάλου μας. Οπότε λοιπόν ο Κύριος φροντίζει να σας στείλει τον Αρχάγγελο Μετατρών, ώστε να μπορέσετε να βλέπετε μεταφορικά μιλώντας τα πάντα μέσω της διαίσθησής σας. Να μην σας ξεφεύγει τίποτα απολύτως δηλαδή. Εδώ αντιπροσωπεύονται ζώδια του αέρα, δίδυμο, ζυγό, υδροχό. Το 40 το αξιολογείτε εσείς. Με αποτέλεσμα μετά, κοιτάξτε εδώ αυτοεκτίμηση που θα έχετε εσείς, παιδιά μου. Μισό λεπτάκι παρακαλώ. Κοιτάξτε εδώ μια τεράστια αυτοεκτίμηση. Θα ξέρετε ποιοι είστε, γιατί είστε, τι θέλετε, γιατί το θέλετε. Θα φτάσετε σε πολύ πολύ υψηλά επίπεδα, αγαπητοί μου. Καταρχήν, επίπεδα αναγνώρισης του ποιοι είστε πραγματικά και μετά ποιος σας πιάνει και θα φτάσετε και σε πολύ ψηλά σημαντικά πόστα, εργασιακά μιλώντας.
Τι λέμε εδώ, αγαπητοί μου. Εδώ αντιπροσωπεύονται ζώδια της φωτιάς, κρυός, λέων, τοξότης. Το 15 το αξιολογείτε εσείς. Βέβαια, αυτό ακριβώς εδώ είναι που θα σας κάνει να θέλετε να μαθαίνετε και τα πάντα. Θα εκδηλώσετε πολύ μεγάλο ενδιαφέρον σε γνώση, θα θελήσετε να διαβάζετε περισσότερα βιβλία, θα θελήσετε να θέτετε στον εαυτό σας ερωτήματα πολύ σημαντικά, είτε φιλοσοφικά περί ζωής, είτε εσείς να βάζετε μια σκέψη στο μυαλό σας, πολύ ωραία, σκέφτομαι αυτό, τι θα κάνω για να το πετύχω, οπότε λοιπόν το καταστρατηγώ, το γράφω κάπου, τι στρατηγική θέλω να ακολουθήσω, ώστε λοιπόν να πετυχαίνω όλους μου τους στόχους. Τι λέμε εδώ, παιδιά μου. Εδώ αντιπροσωπεύονται ζώδια της φωτιάς, κρυός, λέων, τοξότης. Το 47 το αξιολογείτε εσείς. Μα τι λέμε τώρα, παιδιά. Τι λέμε εδώ. Για να δούμε τι άλλου είδους πληροφορίες θα λάβουμε. Αμάν, παιδιά. Βέβαια, με το Χριστούλη μαζί και τον Άγγελο της Δύναμης και τον Αρχάγγελο Μέτατρον. Τι λέμε εδώ. Ήλιος και Σελήνη μαζί. Έχετε την ευαισθησία της Σελήνης, η διέστηση που λέγαμε, και την δύναμη του ήλιου, παιδιά, να το. Αυτό εδώ που σας είπα για το ζώδιο του Λέοντα. Λοιπόν, τι λέμε τώρα. Όλα μπορείτε να τα καταφέρετε συνδυαστικά. Συνδυάζονται αυτές οι δύο ενέργειες με τέτοιο τρόπο που αποδίδουν τα μάλα. Εδώ αντιπροσωπεύονται ζώδια της φωτιάς, κρυός, λέων, τοξότης και ζώδια του νερού, καρκίνος, σκορπιός, ιχθύς. Το 7 το αξιολογείτε εσείς. Θαυμάσια, αγαπητοί μου. Θα το βάλω αυτό εδώ. Πάρα πολύ ωραία. Για πάμε και παρακάτω να δούμε τι άλλου είδους πληροφορίες θα λάβουμε. Για πάμε λοιπόν και εδώ να δούμε τι άλλου είδους πληροφορίες θα μας αποκαλυφθούν. Και αποκαλύφθηκε και μίλησε. Έχουμε και λέμε ημέρα. Διέξοδος, ανακούφιση, αλλαγές, νέο ξεκίνημα. Παιδιά μου, με τη δύναμή σας, εσείς θα φτάσετε εδώ. Θα κάνετε το μεγάλο μπαμ. Να είναι καλά ο Χριστούλης, να είναι καλά και ο Αρχάγγελος Μέτατρον, που θα σας διευρύνουν όλη την πανάρχια γνώση. Λοιπόν, δεν το συζητάμε. Εδώ πέρα, αγαπητοί μου, κρατήστε το 24. Θα το αφήσω αυτό εδώ, αγαπητοί μου. Για πάμε και παρακάτω να δούμε τι άλλου είδους πληροφορίες θα λάβουμε. Μισό λεπτάκι, αγαπητοί μου, παρακαλώ, για να δούμε τι άλλου είδους πληροφορίες θα μας αποκαλυφθούν. Μισό λεπτάκι. Α, εδώ είμαστε. Παιχνίδι. Παιδιά μου γλυκά, θα φτάσετε σε αυτό εδώ το σημείο που όλα θα τα θεωρείτε μετά παιχνίδι. Δηλαδή, θα αρχίσετε να βλέπετε την ανάλαφρη πλευρά της ζωής. Από εκεί που εσείς θεωρούσατε ότι πόπο ρε παιδί μου, θα μοχθήσω, θα κοπιάσω, θα. Όχι, γιατί με τη βοήθεια του Κυρίου και του Άγγελου της Δύναμης και του Αρχαγγέλου Μέτατρον θα ξέρετε τι πρέπει να κάνετε ακριβώς και θα σας φαίνεται σαν παιχνιδάκι, αγαπητοί μου. Εδώ αντιπροσωπεύονται ζώδια του αέρα, δίδυμος, ζυγός, υδροχός. Το 19 το αξιολογείτε εσείς, θαυμάσια. Το αφήνω αυτό εδώ, αγαπητοί μου, παιχνίδι. Μικρά παιδάκια είμαστε πάντα, αγαπητοί μου. Το βιολογικό σώμα μεγαλώνει, η ψυχούλα μας πάντα παραμένει παιδική. Για πάμε και παρακάτω στις δικές μου κάρτες, τις κάρτες του κάρμα, να δούμε τι έχουν να μας πούν. Μισό λεπτάκι παρακαλώ, αγαπητοί μου. Για να δούμε λοιπόν τι έχουν να μας πούν οι κάρτες του κάρμα. Για να δούμε, θα πέσει από μόνη της. Για να δούμε εδώ λοιπόν. Και αν όχι, δεν πειράζει, θα τραβήξω. Για να δούμε λοιπόν, παιδιά μου, θα τραβήξω. Δεν πειράζει, δεν θέλουν να μιλάνε. Νερό, πω. Θα έρθετε σε επαφή με το συναίσθημά σας. Θα έρθετε σε επαφή με το τι θέλετε πραγματικά. Εδώ πέρα μας απεικονίζεται μία λίμνη ή μία λιμνοθάλασσα ή και θάλασσα, γιατί και οι λίμνες τρικυμίζουν. Οπότε λοιπόν εσείς θα έρθετε σε επαφή με το παιδάκι μέσα σας. Θα χαρείτε τόσο πολύ που θα εκτιμάτε τον εαυτό σας, που θα γιατρέψετε και τις πληγές του μικρού παιδιού που όλοι μας κουβαλάμε μέσα μας. Θα ήθελα όμως να δω και άλλη μία από τις δικές μου κάρτες. Μισό λεπτάκι παρακαλώ. Για να δούμε τι άλλου είδους πληροφορίες θα μπορούσαμε να πάρουμε. Μισό λεπτάκι παρακαλώ. Άλλη μία. Άλλη μία λοιπόν. Μισό λεπτάκι, όχι. Θέλω να
πέσει από μόνη της, αν δεν πέσει θα τραβήξουμε. Δεν πειράζει καθόλου. Μισό λεπτάκι παρακαλώ για να δούμε τι θα πέσει. Οπαλάκια, καλά, αφού μας εμφανίστηκε αυτό. Παιδιά, ήλιος ξάστερος, ήλιος ολόλαμπρος. Δεν θα σας λείπει τίποτα. Θα έχετε την εύνοια του ήλιου, αντιπροσωπεύεται εδώ το ζώδιο του Λέοντα, όπως σας είπα και για εδώ. Τίποτα δεν υπάρχει που δεν μπορείτε να κάνετε. Θα αντλήσετε τέτοια αισιοδοξία από τη γαλήνη και την ηρεμία που θα νιώθετε. Να είναι καλά και ο Κύριος, να είναι καλά και ο Αρχάγγελος, να είναι καλά και ο Άγγελος της δύναμης, δεν το συζητάμε. Θα φοράτε μόνιμα σχεδόν ένα χαμόγελο στο στόμα σας, αγαπητοί μου. Θαυμάσια, θαυμάσια. Αισιοδοξία, παιδιά. Και έχουμε και αυτήν εδώ την ενέργεια επίσης. Αισιοδοξία. Εδώ, αν θυμάμαι καλά, σας ανέφερα νομίζω πως αντιπροσωπεύεται το ζώδιο του Λέοντα. Και πάμε και παρακάτω να δούμε. Τι άλλου είδους πληροφορίες θα λάβουμε. Μισό λεπτάκι παρακαλώ, αγαπητοί μου, για να δούμε εδώ. Όπα, παραλίγο, αλλά θέλω, αν είναι να πέσει από μόνη της, για να δούμε, θα μας κάνει την τιμή να πέσει από μόνη της. Μισό λεπτάκι παρακαλώ, για να δούμε εδώ λοιπόν, τι θα μας αποκαλυφθεί. Αφού δεν θέλεις, ας τραβήξω παιδιά μου ό,τι να είναι. Ναι, ναι, βέβαια κάποια από εσάς θα χρειάζεται να κριθείτε για κάποιο λόγο. Μήπως τυχόν κάποια από εσάς θέλετε να περάσετε από αξιολόγηση. Ένα είδος αξιολόγησης εδώ μας εμφανίζεται, αγαπητοί μου. Ίσως να πρέπει να αξιολογηθείτε στον τομέα της εργασίας σας. Πιθανότατα να πρέπει να αξιολογηθείτε, παραδείγματος χάρη, αν είστε καλοί γονείς ή όχι. Πάντως περνάτε από αξιολόγηση κάποια από εσάς. Και θα την πετύχετε μια χαρά την αξιολόγηση, αγαπητοί μου. Μια χαρά, θα φτάσετε εδώ. Εδώ αντιπροσωπεύονται ζώδια του αέρα, δίδυμος, ζυγός, υδροχόος, το 30, το αξιολογείτε εσείς. Μάλιστα. Πάρα πολύ ωραία. Για πάμε και παρακάτω να δούμε. Τι άλλου είδους πληροφορίες θα λάβουμε. Μισό λεπτάκι παρακαλώ, αγαπητοί μου. Έχουμε τον Κύριο Βρέσης εδώ. Είναι δυνατόν ποτέ να φοβάστε, μην μου φοβάστε καθόλου. Για να δούμε λοιπόν τι άλλου είδους πληροφορίες θα λάβουμε. Μισό λεπτάκι παρακαλώ. Όπα, πετάχτηκε. Για να δούμε εδώ τι έχει να μας πει. Βέβαια. Παιδιά μου, να ξέρατε τι δυνάμεις κρύβεται μέσα σας. Οπότε λοιπόν μην διστάζετε να τις εκφράζετε αυτές τις δυνάμεις. Να η δύναμη εδώ. Μην διστάζετε να εκφράζετε τη δύναμη που έχετε. Όχι βέβαια με βίαιο τρόπο, δεν εννοώ αυτό, αλλά να δείχνετε ότι είστε πραγματικά δύναμη. Βάλτε το καλά στο μυαλουδάκι σας αυτό. Θαυμάσαι αγαπητοί μου, πάρα πολύ ωραία, μα είπαμε. Είπαμε τι θα γίνει. Για πάμε και στους πολύ αγαπημένους μας να δούμε τι έχουν να μας πούν. Πολύ αγαπημένοι μας, μιλήστε μας, ευχαριστούμε, ευχαριστούμε, ευχαριστούμε. Πολύ αγαπημένοι μας, μιλήστε μας, ευχαριστούμε, ευχαριστούμε, ευχαριστούμε. Μα κοιτάξτε τώρα εδώ. Ο άγγελος της δύναμης, παιδιά μου. Ρωτήστε τους αγγέλους, αγαπητοί μου, ρωτήστε τους αγγέλους. Να, καλή ώρα, έχουμε τον άγγελο της δύναμης εδώ. Έχουμε βέβαια και τον ίδιο τον Κύριο, σύμφωνοι. Οπότε λοιπόν τι να πούμε, τι να πούμε, θαυμάσια τα νέα, το μόνο που έχω να κάνω εγώ είναι να σας ευχηθώ μέσα από την καρδιά μου να είστε πάντα καλά και να έχετε όλα τα καλύτερα.